Γεια σας φίλοι και φίλες του Heroes for a Day, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη review. Έχουμε φυσικά καινούρια φιγούρα. Η φιγούρα αυτή είναι πάλι Blast from the Past, είναι Invisible Woman από τους Fantastic Four. Έχω ήδη το gimmick της ενεργοποιημένο, το οποίο φυσικά μπορείτε να δείτε. Ho ho, very funny. Ha ha, it is to laugh. Οκ, αυτό εντάξει μπορεί να ήταν λίγο κρύο. Δεν πειράζει. Εννοείται φυσικά ότι εννοώ τον Cyclops. Είναι ο Cyclops από την ταινία X-Men 2 ή X2 ή X2 X-Men United. Διάφοροι τίτλοι, διαλέγετε και παίρνετε. Ο Cyclops λοιπόν αυτός κυκλοφόρησε από την Toy Biz εκεί γύρω στο 2003. Κάπου εκεί νομίζω είχε βγει και το X2. Και απεικονίζει τον αρχηγό των X-Men. Έτσι, αγέροχο, self-confident, με αυτοπεποίθηση, να εκμεταλλεύεται στο έπακρο τις δυνάμεις του. Not! Όχι φυσικά, γιατί η Fox ήθελε να κάνει poster boy το Wolverine και γι' αυτό ο Cyclops έτσι έπρεπε να κάτσει να κλαίσει στη γωνιά του. Άσε μας κάτω Fox, άσε μας κάτω Brian Singer. Δεν ήρθαμε όμως να μιλήσουμε για τις κακές επιλογές της Fox, ήρθαμε να μιλήσουμε για τη φιγούρα. Η φιγούρα λοιπόν είναι ο Cyclops, είναι με τη στολή του, από φυσικά έτσι όπως ήταν στο X2 και είναι, μάλιστα φοράει και παλτό. Είναι από μια σκηνή στην οποία ο Xavier, ναι όχι δεν τον λέω Xavier, Xavier. Ο Xavier λοιπόν επισκέπτεται τον Μαγνήτο στην πλαστική του φυλακή και τον συνοδεύει ο Cyclops. Και εκείνη τη στιγμή σκάνε κάτι φύλακες και το επιτίθενται, τους οποίους φυσικά τους δέρνει. Αλλά μετά σκάει η Madame Deathstrike και τρώει χώμα ή πλαστικό δάπεδο. Οκ, λοιπόν, η φίγουρα είναι αυτή. Έχει και βασικά στη συσκευασία της έχει δύο τέτοια sticks, δύο batons ας πούμε, έτσι, ή διάφανα κάπως, αν και από την πολύ μπίχλα δεν φαίνεται πλέον. Δεν έχω και τα δύο, έχω μόνο το ένα, γιατί πολύ απλά τη φιγούρα δεν την αγόρασα ποτέ τότε, τη βρήκα πολύ πρόσφατα και είχε μόνο το ένα μπατόν. Αλλά κατά τα άλλα όμως έτσι είναι πολύ καλή. Τώρα ναι, απεικονίζει έτσι αυτή τη λαχτάρα της Fox, να δίνει στους X-Men πάντα μαύρες στολές, έτσι, είτε δερμάτινες είτε πώς ήταν στο προπέρσινο Days of Future Past που ήταν σαν ματατζίδες, κάπως έτσι. Λοιπόν, να το δούμε πιο αναλυτικά. Έχει πολύ καλή λεπτομέρεια, την έχουν φτιάξει ωραία τη φιγούρα, έτσι. Και έχει και φυσικά είναι φιγούρα δράση, έχει articulation σε διάφορα σημεία. Να δούμε πιο αναλυτικά. Έχει εδώ, ανεβαίνει πάνω και κατεβαίνει κάτω. Λοιπόν, γυρίζει 360 μοίρες ο ώμος. Έχει πολύ ωραίο joint εδώ στον αγκώνα, διπλό. Έτσι, και φτάνει μέχρι επάνω. Γυρίζει κάτω από τον αγκώνα. Ο καρπός λυγίζει. Έτσι, τα δάχτυλα μπαίνουν μέσα και έξω για να μπορεί να κρατάει και το stick αυτό. Το ίδιο συμβαίνει και στο άλλο του χέρι. Έτσι ακριβώς το ίδιο. Ακριβώς οι ίδιες λειτουργίες. Έχει articulation και στη μέση. Είναι αρκετά posable. Έτσι μπορείτε να το φτιάξετε όπως θέλετε. Ορίστε. Θεωρητικά γυρίζει και άλλο, αλλά μέσα στο παλτό δεν φαίνεται τελείως. Joint εδώ, γύρω γύρω, και αυτό πάει 360 μοίρες. Γυρίζει άνετα. Εδώ βλέπετε και τις λεπτομέρειες, τις μπλε γραμμές της στολής. Και στο γόνατο διπλό joint. Λοιπόν, εδώ έχουμε articulation, έχουμε κίνηση εδώ στον αστράγαλο. Να φαίνεται καλά. Εδώ, να το, κίνηση στον αστράγαλο και έχουμε και λίγο άρθρωση εδώ μπροστά στα δάχτυλα. Για να του βάλουμε και το
και το stick. Να το ψιλοκρατάει, αλλά το καλύτερο gimmick που έχει ο Cyclops φυσικά εννοείται ότι ποια είναι η ιδιότητα του Cyclops, να πετάει ακτίνες από τα μάτια του και έχει φως, μπράβο, εδώ πίσω ακριβώς, στην πλάτη του έχει κουμπί, το πατάτε και ρίχνει ακτίνες. Εντάξει, ένα φωτάκι είναι κόκκινο, τι περιμένετε, ρίχνει ακτίνες. Αλλά είναι πολύ ωραίο σαν εφέ. Να τον βάλουμε εκεί. Αυτό το stick ήταν των φυλάκων. Και όταν λέω φυλάκων δεν εννοώ φυσικά του Sentinels, τα ρομπότ. Ήταν φύλακες ασφαλείας, έτσι σαν μπάτσι ουσιαστικά, να πούμε, σεκιουριτάδες, οι οποίοι φιλούσαν το μαγνήτο και είχαν πλαστικά μπατόνες για να τον πλακώσουν στο ξύλο, γιατί άμα το κάνανε με μέταλλο δεν υπήρχε περίπτωση, θα πεθαίνανε. Το θέμα είναι ότι ο Cyclops είχε λίγα δευτερόλεπτα να λάμψει σε εκείνη τη σκηνή. Φυσικά έτσι έπρεπε να προβληθεί καλύτερα η ιστορία του εφιάλτη του μανικιουρίστα. Ωστόσο όμως έχουμε μια πολύ καλή φιγούρα με πολύ ωραία λεπτομέρεια, πολύ ωραίο σχεδιασμό. Έτσι φαίνεται στη στολή του και στο παλτό. Εντάξει, η καμπαρδίνα είναι αρκετά έτσι ευκίνητη, όχι πάρα πολύ, αρκετά, ώστε να μπορείτε να τον βάλετε σε πόζα που εσείς θέλετε. Έτσι. Και το καλό είναι ότι μπορεί να κάνει και αυτό. Δήθεν την κίνηση ότι πιάνει τον διακόπτη. Δήθεν την κίνηση ότι πιάνει το διακόπτη του visor και τον ενεργοποιεί. Τώρα που το σκέφτομαι, και στα comics και στην animated σειρά έχει παρουσιαστεί με μπουφανάκι, όμως όχι με καμπαρντίνα. Μπορεί να είναι ένα tribute η καμπαρντίνα. Σε εκείνη την εμφάνιση φορούσε ένα μπουφάν πάνω από την spandex στολή του, εκείνη του Jim Lee, που ήταν μπλε με κίτρινα ζωνάρια. Λοιπόν, αυτός ήταν και ο Cyclops. Μια πολύ ωραία φιγούρα. Τώρα στην αγορά φυσικά δεν υπάρχει, από κάποιο μαγαζί ή με παλιά ή από το eBay, αλλιώς δύσκολα θα το βρείτε. Πάντως, άμα σας αρέσει ο Cyclops, είναι μια πολύ καλή φιγούρα. The heroic continues.